Φούγκα για δύο ασύμμετρες φωνές. Πρελούδιο. Μαντολίνα και κιθάρες. Η κυρα Βαρβάρα βγήκε ασθμένους από το δωμάτιο της Λεχώνας και πέρασε τρεχάτη όλο το μακρύ διάδρομο που οδηγούσε στο σαλόνι. Τρεχάτη που λέει ο λόγος δηλαδή, αφού ήταν απορίας άξιο πως τα κοντόχοντρα ποδαράκια της, εντελώς δυσανάλογα με τις υπόλοιπες διαστάσεις της, κατάφερναν να σηκώνουν το βάρος ενός τόσο πληθωρικού κορμιού. Οφείλει να παραδεχτεί κανείς όμως ότι ήταν εξαιρετικά ευκίνητη και καθώς περπατούσε με πηδηχτό βήμα, τα τροφαντά στήθη, χάρη στα οποία είχε αποκτήσει και την ιδιότητα της τροφού δίπλα σε εκείνη της μαμής, πηγαίνω έρχονταν αγέροχα πέρα δόθε, αψηφώντας τους νόμους της βαρύτητας, ενώ οι τεράστιες περιφέρειες των γοφών της εκτελούσαν αρμονική ταλάντωση, διαγράφοντας μια εντελώς ξεχωριστή καμπυλόγραμμη τροχιά. Μια τροχιά που μικρή σχέση είχε με εκείνες που ζωγραφίζονταν στη σκέψη του άντρα που κάπνιζε αφηρημένος, βηματίζοντας νευρικά στο σαλόνι. Εκείνες ήταν καθαρά αστρονομικές. Ο ήλιος βρισκόταν στο χαμηλότερο σημείο της εκλειπτικής. Χθες ήταν επίσημα το χειμερινό ηλιοστάσιο, η μικρότερη μέρα, η πιο μεγάλη νύχτα. Από σήμερα, θεωρητικά η μέρα έπαιρνε να μεγαλώνει, με πολύ αργό ρυθμό ωστόσο, μια και ο ήλιος ήταν πολύ κουρασμένος και έμοιαζε να θέλει να ξαποστάσει σε εκείνο το σημείο. Μέσα στο καταχείμωνο, όσοι είχαν την ικανότητα να βλέπουν μακριά, καλωσόριζαν με αισιοδοξία τον νομοτελειακό ερχομό της Άνοιξης. Αύριο από την άλλη ήταν Χριστούγεννα. Τι ιονί ήταν όλα αυτά για το νεογέννητο που οι δυνατές τριγκλιές του τον είχαν μόλις πριν λίγο προσγειώσει απότομα από την ουράνια σφαίρα στη γήινη πραγματικότητα. «Να σου ζήσει η Αγλαία», φώναξε η γυναίκα με όση δύναμη της επέτρεπε το κοφτό λαχάνιασμα. Τινάχτηκε σαν άκουσε κάτι απρόσμενο. Προσπέρασε όμως το στιγμιαίο ξάφνιασμα. «Είναι καλά και οι δύο, μπορώ να μπω?» Η Λεχώνα, εξαντλημένη αλλά νυφάλια, άκουσε τη συνομιλία και στο μυαλό της σήμανε συναγερμός. Έπρεπε με κάθε τρόπο να προλάβει τα τετελεσμένα. Με ποιο δικαίωμα η κυρα Βαρβάρα βιάστηκε να βαφτίσει το παιδί? Όλοι οι γνωστοί, της μαμής συμπεριλαμβανομένης, ερμήνευαν τη μητερή κοιλιά της σαν αλάνθαστο προάγγελο μιας αρσενικής γένας. Μα και η μυστική συνομιλία που είχε 9 μήνες τώρα με το σώμα της, στο ίδιο συμπέρασμα οδηγούσε. Τα συμπτώματα σε τούτη τη δεύτερη εγκυμοσύνη ήταν πανομοιότυπα με την προηγούμενη. Έτσι, είχε αποκτήσει τη βεβαιότητα πως θα γεννούσε ένα δεύτερο αγόρι που δικαιωματικά θα έπαιρνε το όνομα του πατέρα της. Κόντρα σε κάθε πρόβλεψη, το νεογέννητο βγήκε θηλυκό. Ένα θηλυκό που έδειξε από την πρώτη στιγμή πως θα ήθελε να περνάει πάντα το δικό της. Δεν της κακόπευτε της μάνας το φύλο του παιδιού. Έτσι απρόβλεπτα όμως που ήρθε, στη θέση ενός υποτιθέμενου αγοριού, δεν της είχε δώσει το χρόνο να ασχοληθεί με το όνομα. Όχι πως θα μπορούσε να αρνηθεί στον άντρα της να δώσει στο παιδί το όνομα της μητέρας του. Δεν θα της το επέτρεπε η συντηρητική της αγωγή και η παραδοσιακή δομή της οικογένειας. Αλλά Αγλαία, η πεθερά της, που καταγόταν από την Ήπειρο, είχε κουβαλήσει ένα όνομα με ανίκιο άκουσμα. Κάτι περισσότερο, φορτωμένο με την αρνητική σημειολογία του θεάτρου σκιών. Ο Καραγκιόζης ήταν ένα παρεξηγημένο θέαμα σε ένα νησί όπου κυριαρχούσε δυτικότροπη κουλτούρα. Ο κόσμος το σνόμπαρε με το να το αγνοεί.
Το γιατί είναι εύκολο να εξηγηθεί. Ο τόπος δεν είχε γνωρίσει τουρκοκρατία. Αυτό από μόνο του έκανε τις ιστορίες του πεινασμένου κουτοπώνηρου ραγιά που μηχανεύεται τρόπους να επιβιώσει να φαντάζουν ξένες. Δεν άγγιζαν μνήμες, δεν γεννούσαν συναισθήματα. Οι γκάφες των πρωταγωνιστών μόλις που προκαλούσαν βαριεστημένα χαμόγελα. Ακόμα και στη φιγούρα του Στιορνιόνιου, κανένας ντόπιος δεν αναγνώριζε τον εαυτό του. Και η προσπάθεια του καραγκιόζοπαίχτη να μιμηθεί το τραγουδιστό γλωσσικό ιδίωμα δεν είχε ως αποτέλεσμα παρά μια γκροτέσκα παροδία της αυθεντικής και λαϊδιστής ντοπιολαλιάς. Οι χωραΐτες, αρχοντολόι και ποπολάροι, είχαν το προνόμιο να παρακολουθούν λόγιες θεατρικές παραστάσεις στο κτίριο του θεάτρου, που ήταν ένα αρχιτεκτονικό κόσμημα δυσανάλογα μεγάλο σε σύγκριση με τον πληθυσμό της χώρας. Το γνήσιο λαϊκό θέαμα όμως ήταν οι ομιλίες. Ένα τυπικό θέατρο δρόμου που γρήγορα άφησε πίσω τις ρίζες, το κριτικό θέατρο και την κομμέντια dell'arte και άπλωσε κλαδιά δημιουργώντας ένα θέαμα που πεζόταν κυρίως στην περίοδο των αποκριών, στις πλατείες και τις ρούγες, από μπουλούκια που κατέβαιναν από τα χωριά με τους μασκοφορεμένους αυτοδίδακτους ηθοποιούς έφυπους σε άλογα με στολισμένα χάμουρα. Η θύμηση της τελευταίας ατάκας από την πιο δημοφιλή ομιλία «Ο Κρίνος και η Ανθία» την έκανε να χαμογελάσει. Εκεί, όπου ο άντρας ηθοποιός που υποδίεται την Ανθία, οργισμένος από την καταδίκη σε θάνατο του αγαπημένου της, φασκελώνει με 2 ανοιχτές παλάμες προς το δικαστικό μέγαρο, ξεφωνίζοντας «Τον Κρίνο εδικάσατε! Όρσετσι δικαστάδες!» Ανθία. Να ένα ωραίο, ταιριαστό με την τόπια παράδοση όνομα για την κόρη της. Μα δεν μπορούσε να το διεκδικήσει για λογαριασμό της και το παιδί θα φορτωνόταν μια ζωή το όνομα της γυναίκας του Καραγκιόζη. Α, όχι, αυτό δεν θα το επέτρεπε. Αφού δεν μπορούσε να το αποτρέψει, έπρεπε τουλάχιστον να το συμμαζέψει, να το σουλουπώσει, να το εξοραΐσει. Δεν ήταν δά και δύσκολο. Τι φιλόλογος θα ήταν άλλωστε αν δεν τα κατάφερνε να παίζει με τις λέξεις. Ένας αναγραμματισμός και ιδού. Ο άντρας μπήκε χαμογελαστός στο δωμάτιο. Της χάιδεψε τρυφερά το χέρι. «Ήσουν πολύ γενναία. Μπορούμε να τη φωνάζουμε Έγλη?» Ξαφνιάστηκε. Το τελευταίο πράγμα που περίμενε να ακούσει αυτή την τόσο φορτισμένη στιγμή ήταν το όνομα του νεογέννητου. Όχι πως ήταν γενικά ανυποψίαστος. Φανταζόταν ότι κάποτε θα ήταν υποχρεωμένος να διαπραγματευτεί ένα υποκοριστικό τύπου Αγλαΐτσα, Τίτσα, Λίτσα, Σίτσα. Το νησί έβριθε από γυναίκες με τέτοια απρόσωπα ονόματα. Ονόματα χωρίς ιστορία, χωρίς καταγωγή, χωρίς προσωπικότητα. Αλλά Έγλη, αυτό ήταν κάτι άλλο. Κούνησε εντυπωσιασμένο στο κεφάλι του. Αν το καλοσκεφτείς, εμείς οι μαθηματικοί είμαστε κεφάλες. Οι φιλόλογοι μας βάζουν τα γυαλιά στο να λύνουν τα μικρά καθημερινά, ενώ όσο εμείς ασχολούμαστε με τα υψηλά αστρονομικά. Το βρίσκω απόλυτα ταιριαστό για ένα τόσο φωτεινό μωρό. Το στρογγυλοπρόσωπο κοριτσάκι παρακολουθούσε τη συζήτηση που αφορούσε τη ζωή του με την απάθεια ανθρώπου που έχει λύσει τις άμεσες βιωτικές ανάγκες και δεν βλέπει πέρα από αυτές. Το ζαχαρόνερο που του είχε δώσει η μαμή, σε συνδυασμό με την εξάντληση από το κουραστικό ταξίδι προς το φως, το είχαν αποχαυνώσει. Ένα όνομα είναι μόνο ένα όνομα. Το Ρόδο, όπως και να το πεις, πανταρόδο θα είναι, λέει αιώνες τώρα στο Ρωμαίο από τον μπαλκόνι η Ουλιέτα. Μα
Άλλο είναι να ξεκινάς τη ζωή σου ως Αγλαία και άλλο ως Έγλη. Ως Έγλη, μέχρι και ηρωίδα μυθιστορήματος μπορεί να γίνεις